Και γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω το hip hop, η χορογραφία μου που κάνω στο hip hop και είναι τέλειο, δεν ξέρω, θα σχίζουμε και από αυτά, οπότε πάμε να αρχίσουμε. Παιδιά, θα κάνω κάτω το βίντεο, δηλαδή εδώ κάτω, ναι, και θα το κλείσω το βίντεο και θα το κάνω κάτω, οπότε θα σας δείξω που θα το κάνω τώρα. Έχω ένα τάμπλετ. Παιδιά, σε αυτή την πολυκατοικία έχει κατσαρίδες. Κατσαρίδο εδώ θα σας το δείξω τώρα. Να, έχει μια κατσαρία εδώ, είναι αντιαστική. Sorry ρε παιδιά, μπήκε από κάτω και δεν πρόλαβα να το πείτε πολύ καλά. Τι βουράτε γατάκια. Ιου, το φαΐ που τους δίνουν είναι αρεστικό. Να το γατάκι. Guys, θα κάνω το χορευτικό εδώ πέρα γιατί είναι δροσιά και είναι τέλεια εδώ πέρα. Yes. Το πατάω. Αρχίζουμε το χορευτικό μας. Λοιπόν, το πρώτο που κάνουμε είναι αυτό. Μετά sorry guys που έκλεισα το βίντεο. Okay. Sorry. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα σας δείξουμε, συγγνώμη, τώρα θα σας δείξουμε αυτό. Δεν μπορώ να το κάνω καλά, δεν πειράζει. Και μετά κάνετε εσύ. Δεν θυμάμαι. Αυτό νομίζω. Μετά ποιο είναι? Αυτό. Μαζεύουμε σαν να και πιάνουμε κάτι. Μετά αυτό. Ποιο? Και μετά ξεχάσαμε και κάτι, αλλά δεν πειράζει. Τα ξεχάσαμε, δεν τα κάναμε με τη σειρά. Μετά. Τέλος, αυτό ήταν. Παιδιά, αυτό ήταν. Το κάναμε λίγο μπερδευτικό. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να φτάσω τουλάχιστον 100 followers, subscribers, χίστηκα. Και θέλω να σας πω ότι είμαι και στο Instagram και με λένε Λίπα Ντάνη, κάτι τέτοιο. Ακολουθήστε με και στο Instagram. Αντίο! Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Ελπίζω να κάνετε subscribe και ένα like. Αντίο!